Περάσουμε πρώτη τηλεφωνική γραμμή, τι λέτε? Γιατί όχι. Και μετά, λοιπόν, συνήθως τηλεφωνικές γραμμές απευθύνονται σε εσάς, παιδιά. Θα παρακαλέσω τους φίλους ακροατές να είναι οι ερωτήσεις και ό,τι θέλουν να ρωτήσετε, απλά να είναι κόσμιες, έτσι, να κρατήσουμε κάποιο επίπεδο στην εκπομπή. Μάλιστα. Παρακαλώ. Καλησπέρα τον κύριο Δημήτρη. Καλησπέρα κύριε Χατζιάννη. Καλησπέρα σας. Είχαμε συνομιλήσει και από χθες και ο λόγος της επανάληψης του τηλεφωνήματος είναι ότι ήθελα να ζητήσω συγγνώμη από τη λάθος διατύπωση που έγινε για τον Βαγγέλη τον Κεράτσα, ότι εγώ του έδωσα προγνωστικά. Άλλωστε εγώ δεν είμαι παίκτης, είμαι Φίλιππος, καθαρό αιμος Φίλιππος, και η προτροπή μου προς τον Βαγγέλη τον Κεράτσα ήταν φιλική προτροπή και όχι υπόδειξη προγνωστικών. Άλλωστε εγώ δεν έχω τίποτα με τη συμπαθή τάξη των αναβατών, οι οποίοι, όπως είπε και ο φίλος Καζάκος, Μάρκος Καζάκος, και χρησιμοποιούνται, και αυτό το τονίζω, χρησιμοποιούνται. Ζητάω συγγνώμη επειδή στη συνέχεια πήρε η κόρη του τηλέφωνο, θυγμένη. Ναι, έτσι όπως το είπατε όμως. Ναι. Είπα και τονίζω ότι ζητάω συγγνώμη σας διότι τιμάει λάθος διατύπωση. Και το τονίζω διότι εγώ δεν είμαι παίκτης, είμαι Φίλιππος, γνωρίζω πρόσωπα και πράγματα μέσω. Ρήμην του λόγου με λίγα λόγια για να μην. Βεβαίως, ναι. βεβαίως. Εντάξει, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι τα παιδιά εδώ, τον Μάρκο τον Καζάκο? Ήθελα να ρωτήσω, κύριε Καζάκο, γιατί αυτή η αποδοκιμασία? Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Γιατί? Ήθελα να σας ρωτήσω. Όταν ένα άλογο ξεκινήσει καλός ή κακός από το start, παίζει ρόλο ο ισοζυγισμός αν θα κερδίσει ή όχι? Εξαρτάται τη δύναμη που έχει το κάθε άλογο. Μάλιστα. Άρα για το άλογο που κατατάσσεται σε κατηγορίες. Οπωσδήποτε. Έτσι. Εάν είναι ισοδύναμα τα άλογα, οπωσδήποτε παίζει ρόλο Ο ισοζυγισμός στα κιλά παίζουν ρόλο, βέβαια. Εάν είναι ισοδύναμα όμως. Ισοδύναμα. Στα ισοδύναμα οπωσδήποτε παίζει. Αν και η ισοδύναμη όφηση του ύπου προέρχεται, νομίζω, και είναι καθοριστικός ο ισοζυγισμός του. Άλλωστε γι' αυτό λέγεται και ισοζυγισμός. Έτσι δεν είναι? Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Παίζουν ρόλο. Το πώς θα φύγει, το τι θα ακολουθήσει. Πόσο ρόλο παίζει ένα άλλο αν έχει στην εξωτερική ρόδα και όχι ρόδα, προσέξτε, ρόδα, έτσι, σωστά το τονίζω? Ρόδα. Ναι, και όχι τρίτο άλογο, τρίτη ρόδα. Πόσο ρόλο παίζει στην ευθεία? Στην ευθεία, Ναι. πιστεύω ότι εάν είναι ισοδύναμα πάντα, χάνει το απ' έξω. Ναι, χάνει το απ' έξω. Αλλά πολλές φορές αναγκαζόμαστε να τρέχουμε απ' έξω, Ναι. για το λόγο ότι δεν θέλουμε να γίνονται παρενοχλήσεις. Γιατί όταν τρέχουν 5 άλογα, εγώ σας λέω πολύ λίγα, εδώ τρέχουν 10 και 12, όταν τρέχουν 5 άλογα, μπορούμε να βρούμε κάποια σειρά. Όταν τρέχουν παραπάνω, κάποιοι αναγκαστικά θα τρέξουν στην εξωτερική. Οπωσδήποτε χάνει αυτό το άλογο που τρέχει. Άραγε, κύριε Καζάκο. Δεν είναι ηθελημένο. Όχι, όχι, δεν Επειδή έχει παραξηγηθεί αυτό. Όχι, λάθος, προσέξτε. Το τονίζω και το τονίζω ιδιαιτέρως. Είστε συμπαθής τάξη. Ευχαριστώ πολύ. Το τονίζω ιδιαιτέρως, δεν είναι κοπλιμάν, έτσι, είναι πραγματικότητα, διότι γνωρίζω το μούθο σας. Άλλωστε ξέρω ότι η συμμετοχή σας επί του αλόγου είναι 10%. Κύριε Δημήτρη, επειδή βγήκανε. Ναι, Η συμμετοχή μας στο άλογο δεν είναι 10%. Οκ, κάτι άλλο, κύριε Καζάκο. Πού πρέπει να προσμετράτε ο χρόνος, στο ξεκίνημα της κούρσας ή στο τελείωμα? Αυτά όλα είναι. Ο χρόνος. Εξαρτάται. Από το start μέχρι το finish. Κύριε Δημήτρη. Τι εννοείται, να πάει γρήγορα, δηλαδή. Δεν μπορώ να το Τις καταλάβω. ενδιάμεσες αποστάσεις, λέτε, ή ο χρόνος από πότε ξεκινάει να μετράει? Τι εννοείτε? Εννοώ ότι ο χρόνος πότε προσμετράται σωστά, όταν τα άλογα δίνουν το άξιόν τους στο ξεκίνημα της διαδρομής, είτε όταν το δώσουν στο τελείωμα της διαδρομής. Διότι άλλο είναι τα γυμνάσια και άλλο είναι η κούρσα.
τον γκάλοπ. Πιστεύω ότι ένας... Κύριε Δημήτρη, να γυρίσουμε και λίγο στο πάντο και θα σας απαντήσουμε, έτσι, γεια σας. Okay. Συγγνώμη κιόλας, απότομα το κόψα. Λοιπόν, Μάρκο, ρωτάει ο φίλος ο ακροατής, πότε δίνει μεγαλύτερη δύναμη το άλογο, εννοεί στο ξεκίνημα και στο finish. Εξαρτάται αυτό πάντα στις ιδιότητες του αλόγου. Και σχετικά με τα γκάλοπ είναι κάνει ένα 600, κάνει ένα δυνατό γκάλοπ για να δείξει τη δύναμή του και να δει ο προπονητής, θα τα εξηγήσουμε και αυτά με τα γκάλοπ. Ίσως δεν κατάλαβες την ερώτηση. Ναι, την κατάλαβα. Εάν είναι γρήγορο και πάει σιγά στην αρχή, οπωσδήποτε θα κάνει καλύτερο τέλος. Καλύτερο τέλος. Εάν θα πάει γρήγορα στην αρχή, θα κάνει χειρότερο τέλος. Και θα ευνοήσει κάποια στιγμή τα στέγερ. Παιδιά, να διακόψουμε λιγάκι την κουβέντα μας για να δούμε το πάντο. Και εδώ βλέπουμε τον Χρήστο τον Σαλασίδη μαζί με τον Γιώργο τον Καμούτσι να αστιεύονται. Λοιπόν, δεύτερη υποδρομή, είναι ένα τα λέγω, σας τα λέμε. Υπάρχει τηλεφωνική γραμμή, τη βλέπετε, 090 23 27 72 για την επικοινωνία σας. Βλέπουμε λοιπόν τα άλογα στο πάντοκ. Ένα κοντινό πλάνο θα μας δείξει και ποιο άλογο είναι. Εδώ βλέπουμε την λύθη. Από τον Μάχον και την Μπόμπα, υπορφοβείο Σταύλη Αλιάρτου. Υποπαραγωγός λοιπόν και ιδιοκτήτης Σταύλη Αλιάρτου. Ιδιοκτήτης, είπαμε, είναι ο κύριος Τσάτσος, τον Σταύλη Αλιάρτου. Προπονητής είναι ο Αντώνης ο Σκυριάνογλου, Δημητσάνης είναι ο Αναβάτης. Εδώ βλέπουμε και τον Αντώνη Σκυριάνογλου. Το νούμερο 6 πέρασε η Ανούλα. Αναβάτης είναι ο Σκιαδόπουλος. Ο Λεωνίδας ο Σιγάλας ο προπονητής. Ένα άλογο της κυρίας Μαγλωσίδου. Εδώ συνομιλεί ο Γιώργος ο Καμούτσης με τον Κυριάκο Τριανταφύλου. Στους δέκτες σας είναι μόλις πέρασε ο Σκιαδόπουλος. 102. Εδώ ο Παναγιώτης ο Δημητσάνης με τον Αντώνη τον Σκυριάνογλου. Στο βάθος η λύθη. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, φίλε Μιχάλη Τσεριγότη, η λύθη ξεκίνησε με τις καλύτερες προδιαγραφές την υποδρομική της καριέρα, την ύπευσες αρκετές φορές. Τι έγινε και έμεινε πίσω και βλέπουμε να δυσκολεύεται να πάρει τη δεύτερη κούρσα της ζωής της? Η γνώμη μου για τις φοράδες, πιστεύω ότι όλες οι φοράδες είναι μίζερες. Δεν είναι δηλαδή. Βέβαια, δεν είναι σαν τα αρσενικά που έχουν πολύ δύναμη. Μάλιστα. Και εντωμεταξύ αυτή η φοράδα τρέχοντας δεν έδειξε αυτά που έδειξε στην αρχή. Ενώ έδειξε στην αρχή καλή γνώμη, άφησε καλή γνώμη, μετά άρχισε και πέφτει σιγά σιγά. Εδώ βλέπουμε την Φράγκα Μπέστ που θα την υπεύσει ο Φίλιππος. Εδώ βλέπουμε τα χρώματα του Γιάννη και του Χαράλα Μπουβάλβη. Η υπεροψία είναι το 5. Υπεροψία. Για πες μου για την υπεροψία που στην προηγούμενη συμμετοχή στα 1000 μέτρα έστριψε απότομα για την κορδέλα. Ναι. Και την προηγούμενη φορά που την είχα καβαλήσει εγώ πάλι μου την. Δεν πάει στο χέρι σου? Δεν πάει στο χέρι μου καθόλου. Ούτε στην προπόνηση δεν πάει. Ούτε στην προπόνηση. Γιατί συνεργάζομαι με τον Χρήστο. Ναι, συνεργάζομαι με τον Χρήστο του Σαλασίδη. Θα πούμε στην πορεία πολλά. Εδώ βλέπουμε το νούμερο 3 υποτουρνείται, αναβάτης είναι ο Τάκης ο Σταύρου. Υποπαραγωγός και ιδιοκτήτης υποτούρα ΑΕ. Φράγκα Μπέστ μπροστά μας. Βλέπουμε ότι είναι δεμένη η ουρά της, αυτό που λέμε ότι το φύλλο, οι φοράδες. Πιο πολλές φοράδες είναι η εποχή τους τώρα και γι' αυτό δένουν και την ουρά. Αυτά λοιπόν από το πάντοκ. Σε 7 λεπτά με 8 λεπτά θα δοθεί η κίνηση της δεύτερης υποδρομίας. Όλες οι φοράδες είναι δεμένη ουρά. Και πριν περάσουμε στο πρώτο διαφημιστικό μας διάλειμμα, να ρωτήσω, ένας φίλος ακροατής μάλλον ρωτάει, για ποιο λόγο δεν πρέπει οι Φίλιπποι να ξέρουν τι πεταλαιφοράνε τα άλογα.